Λοιπόν, εδώ η άσκηση μας ζητάει να κάνουμε το διάγραμμα ροής, να το μετατρέψουμε σε γλώσσα, σε πρόγραμμα, και θα αρχίσουμε με την δήλωση των μεταβλητών, τι τύπους μεταβλητής θα έχει το πρόγραμμα και το όνομα του προγράμματος φυσικά. Έπειτα θα συνεχίσουμε με την αρχικοποίηση των μεταβλητών που λέει εδώ στο διάγραμμα ροής, που είναι αυτό εδώ το κομμάτι, και στη συνέχεια έχουμε έναν ρόμβο, ο οποίος σημαίνει ότι έχει μια συνθήκη το πρόγραμμα, και σε αυτήν την περίπτωση, αφού μετά από 4 γραμμές του προγράμματος έχουμε μια γραμμή που πάει προς τα πάνω, και που πάει προς τα πάνω, αυτό δείχνει ότι το πρόγραμμα έχει επανάληψη. Άρα αυτός ο ρόμβος σημαίνει ότι έχει επανάληψη, όχι ότι υπάρχει ένα εάν. Και αφού η συνθήκη, αν είναι ψευδής, θα βγει από το πρόγραμμα απευθείας, σημαίνει ότι έχουμε όσο, ως εδώ μία επανάληψη. Άρα στην περίπτωση αυτή θα γράψουμε όσο i μικρότερο ή ίσο του 3, όπως λέει εδώ, επαναλάβε. Θα κάνει αυτές εδώ τις 3 εντολές και στη συνέχεια, αφού το βελάκι πάει προς τα πάνω πάλι, εδώ τελειώνει η μία επανάληψη. Και αν είναι ψευδής, βγαίνει απευθείας. Όταν βγει ψευδής δηλαδή, θα βγει απευθείας από το πρόγραμμα, και μετά θα κάνει τις υπόλοιπες εντολές που είναι ο μέσος όρος, τα αποτελέσματα, γράψε το μία μικρόν, και μετά είναι το τέλος του προγράμματος. Στην περίπτωση αυτή, αν η συνθήκη ήταν κάτω, αυτό σημαίνει ότι θα ήταν μέχρι ότου που κάνει ήδη μια επανάληψη και μετά κάνει αυτή τη λούπα, και αν δεν είχε αυτή τη λούπα θα ήταν εάν. Άρα αυτή είναι η μετατροπή του διαγράμματος ροής σε πρόγραμμα.